Ωραία. Λοιπόν, για την καρπουζόπιτα θα χρειαστούμε ένα γελό καθαρισμένο καρπούζι, 2,5 φλιτζάνια αλεύρι, έχουμε εδώ, το καρπούζι είναι εδώ, έτοιμο καθαρισμένο, ένα φλιτζάνι ζάχαρη, εγώ έβαλα καστανή ζάχαρη για δοκιμή, σουσάμι, λίγο μέλι βέβαια αν θέλουμε βάζουμε και ελαιόλαδο. Λοιπόν, αφού έχουν καθαρίσει το καρπούζι, το κομματιάζουμε, το πολυτοποιούμε σιγά σιγά με το χέρι, ένα μεγάλο μπολ. Εγώ έβαλα το τσαρόλα για πιο πολύ χώρο. Πετάγω και τα ζουμιά έξω, αλλά δεν πειράζει. Άλλος θα τα μαζέψω στο τέλος. Για να υπάρχει κανένα κούτσικο για μου, καταπίνεται, δεν πειράζει. Ό,τι βλέπουμε το χώρο και το βγάζουμε, εντάξει. Δεν το βγάζουμε. Ωραία, είμαστε έτοιμοι σχεδόν. Προχωράμε στο επόμενο βήμα. Θα βγάλω από το λίγο. Λοιπόν, αφού κάνουμε αυτό εδώ πέρα και πολυτοποιήσαμε, προσθέτουμε αλεύρι και ζάχαρη και τα ανακατεύουμε όλα μαζί. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, το αλεύρι μας, 2,5 κούμπες όπως είπαμε.
Εντάξει. Ζάχαρη, μία γούβα, εγώ βάλω λίγο λιγότερο, δεν πειράζει. Ωραία. Τώρα μέλι. Ας βάλουμε και λίγο μέλι. Εντάξει. Ίσα ίσα για να πούμε τι βάλουμε. Ωραία. Τι άλλο έχουμε. Αλεύρι, ζάχαρη, ανακατεύουμε. Και τώρα εδώ στα ταψιά, γιατί δεν είχα μεγάλα ταψιά, έβαλα δύο μικρά. Αφού γίνει το ανακάτεμα πρώτα, εδώ όπως βλέπετε παίρνει το χρώμα η ζύμη μας, θα γίνει ένα ζυμάρι εδώ. Φυσικά πολυτοποιημό σου γίνει το γαρπούζι με το χέρι. Μετά η ζύμη μου λίγο είναι αραιή και ίσως να προσθέσω λίγο αλεύρι ακόμα. Δεν ξέρω αν θα είναι σωστό. Ας βάλουμε λίγο αλεύρι, δεν γίνει και τελείως νερουλό. Βρήκα μια κουκούτσι. Εντάξει. Ωραία. Τώρα πιστεύω θα είναι έτοιμο. Λοιπόν, στο ταψί πρέπει να ρίξουμε μέσα λίγο σουσάμι, έχουμε εδώ σουσάμι, μέσα από σγυράτο. Λίγο και εδώ. Εντάξει, ας τα απλώσουμε λίγο. Εντάξει, λίγο. Ωραία. Και επίσης ρίχνουμε και κανέλα στο ταψί. Βλέπω τις οδηγίες, ναι, και κανέλα. Εντάξει. Όπως βάζω τα χέρια μου. Όχι, άστο έτσι. Ωραία, και τώρα ρίχνουμε το μείγμα από πάνω. Όπως βλέπω, και άλλα δείχνουν σε ήλιος. Αφού τα βλέπω και δεν θα τα φάει κανένας, πάλι καλά. Λοιπόν, ρίχνω εδώ περίπου το μισό και ας ρίξω και εδώ υπόλοιπο. Πάρα πολύ ωραία.
Σχεδόν φτάσαμε στο τέλος της συνταγής. Τώρα θα κάνουμε το ίδιο ό,τι κάνουμε για το ταψί στην αρχή. Θα βάλουμε από πάνω δηλαδή λίγο σουσάμι και κανέλα, έτσι. Ναι. Α, και λίγο λάδι. Α, πολύ ωραία. Λοιπόν, βάζουμε κανέλα. Ωραία, λίγο σουσάμι. Εντάξει, είναι η πρώτη μου φορά και εμένα, σιγά σιγά θα το κάνω καλύτερα, πιστεύω. Αυτό, δεν ξέρω αν το είπα στην αρχή, είναι ένα παραδοσιακό γλυκό της Μήλου που με ξετρέλανε πέρυσι το καλοκαίρι και ελπίζω να ξαναπάω εκεί να το φάω πάλι. Ωραία. Και λίγο λάδι. Πολύ καλό λοιπόν. Λίγο λάδι ίσα ίσα. Δεν έχει πολύ άλλος εδώ μέσα. Δεν ξέρω γιατί δεν. Ας το πλώσω ελαφρώς. Ωραία, ο φούρνος μας είναι αναμένος στους 180 βαθμούς. Είμαστε έτοιμοι, αυτά κάνουμε όλα χάλια εδώ, να το βάλουμε μέσα στο φούρνο. Πολύ ωραία λοιπόν. Οι καρπουζόπιτες μας, λοιπόν ας μην είναι λίγο τα χέρια μου. Ωραία, φέρνουμε το πανί μας, δεν χρειάζεται τώρα να το μαζέψουμε λίγο τα χάλια. Και το άλλο ταψάκι, όπως βλέπετε εδώ, ορίστε, πάει για το φούρνο. Τέλεια, αυτό ήταν. Τώρα περιμένουμε για καμιά ώρα περίπου μέχρι να ροδίσει η επιφάνεια και μετά καλή μας όρεξη.